Ελάτε να πάμε. Ένα θέμα το οποίο εχθές έτσι το συζητάγαμε στο γραφείο. Κοιτάξτε τι ωραία ιδέα είναι αυτή τώρα. Απλά πράγματα τώρα, έτσι. Δεν μιλάμε τίποτα επιστήμες. Πρέπει να το σκεφτείς όμως λιγάκι να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Όταν ήμασταν εμείς πιτσιρίκια. Ναι. Πόσες ήταν οι οργανωμένες παραλίες και πόσες οι ανοργάνωτες? Οι οργανωμένες ήταν τίποτα, έτσι. Τίποτα. Τότε που βρίσκαμε ίσιο συνήθως? Ψάχναμε εκεί να βρούμε κάτι δέντρα. Στα κοντινά αλμυρίκια. Αυτό. Λοιπόν, στο Σχήνο, κυρίες και κύριοι, Κορινθίας, σε μια πολύ όμορφη παραλία, όχι κοσμική. Εκεί στα μέρη μου. Έτσι, στα μέρη σου, ωραία. όχι κοσμική. Οι άνθρωποι είπαν, αφήστε τις ομπρέλες. Θα φυτέψουμε αλμυρίκια και σε 2 χρονάκια θα είμαστε από κάτω. Θα προστατευόμαστε ακριβώς και από τον ήλιο και από την αφόρητη ζέστη. Πάμε να πούμε καλημέρες. Κοντά μας ο κύριος Δημήτρης Δεσίλας, ο οποίος είναι πρόεδρος Εξοραϊστικού Συλλόγου Σχήνου, τα Γεράνια. Καλή σας ημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Δεν σας ακούμε όμως, φυσάει πολύ. Προστατεύστε λίγο το, φέρτε λίγο πιο το μικρόφωνο. Έχει αέρα σήμερα. Δεν σας ακούμε καθόλου. Θέλουμε να φέρετε πιο κοντά το hands-free σας. Να πάμε στον αντιδήμαρχο. Ωραία. Ελάτε. Κύριε Αντιδήμαρχε, καλημέρα. Μ' ακούτε? Ωραία, ναι, σας ακούμε. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας από τον όμορφο Σκήνο. Έτσι. Καλημέρα και από Είμαι ο εμάς. Αντιδήμαρχος Καθαριότητας και Περιβάλλοντος του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, ο Θανάσης Μουζάκης. Και σήμερα το πρωί βρισκόμαστε εδώ στο Σκήνο, στην παραλία Αλμύρα του Σκήνου, μαζί με τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τον κύριο Λάμπρου, και τον πρόεδρο του Εξοραϊστικού και Πολιτιστικού Συλλόγου του Σκήνου, τα Γεράνια. Τον κύριο Δεσίλα. Ώστε να σας δείξουμε, τον κύριο Δεσίλα, ώστε να σας δείξουμε τα έργα του Συλλόγου σε συνεργασία με το Δήμο. Πείτε μας την ιδέα καταρχήν. Πείτε μας την ιδέα. Η ιδέα ήταν του Πολιτιστικού Συλλόγου, των μελών του εδώ, και σε συνεργασία με το Δήμο συζητήσαμε την ιδέα και τους είπαμε προχωρήστε και ο Δήμος θα είναι δίπλα σας σε ό,τι χρειάζεστε. Και τι έγινε εκεί? Έκαναν λοιπόν? Πείτε μας λίγα για αυτή την πρωτοβουλία και τη δράση. Φύτεψαν 84 αρμυρίκια στην παραλία εδώ. Όπως ξέρετε, το δέντρο το αρμυρίκι είναι ανθεκτικό στην αρμύρα. Είναι όμορφο δέντρο. Πηγαίνει σε όλες τις παραλίες και ομορφαίνει τις παραλίες. Όταν μεγαλώσει κάνει και καλή σκιά. Η παραλία εδώ έχει πάρει σάρκα και οστά, είναι πολύ όμορφη χάρη στις προσπάθειες και του Προέδρου της τοπικής κοινότητας και του Συλλόγου τα Γεράνια. Ο Πρόεδρος με τα μέλη του, ο κύριος Δεσίλας. Είναι αξιέπινες προσπάθειες αυτές. Θέλω να πω κάτι, ότι οι σύλλογοι είναι αυτοί οι οποίοι βοηθούν τον κεντρικό Δήμο, είναι αυτοί οι οποίοι μας λένε για τα κακό κείμενα, μας δίνουν ιδέες, προσπαθούμε να επέμβουμε. Υπάρχει μια καλή συνεργασία με την τοπική κοινότητα Πισίων. Ναι. Υπάρχει μια καλή συνεργασία με το Σύλλογο εδώ και τον κύριο Δεσίλα σε όλους τους τομείς. Και κύριε Αντιδήμαρχε, μας έχει ζητηθεί, προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο. Κύριε Αντιδήμαρχε, να ρωτήσω κάτι? Βλέπουμε και τα πλάνα εδώ. Και γιατί δεν φυτέψατε ομπρελιές, να έχετε και κανένα έσοδο? Γιατί αν φυτέψουμε ομπρελιές εδώ, νομίζω ότι δεν θα είναι ούτε φυσικό το περιβάλλον, κάτι που αρμόζει σε αυτή την παραλία, αλλά και δεν νομίζω ότι τα δέντρα είναι λιγότερα όμορφα από τις ομπρέλες. Μάλιστα. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Είμαστε σε ένα φυσικό περιβάλλον, η παραλία σας είπα είναι υπέροχη, έχει πάρα πολύ κόσμο τον Αύγουστο μήνα. Και συνέχεια εξοραίζεται και από το Σύλλογο και από την κοινότητα, πάντα σε βοήθεια από τον κεντρικό Δήμο. Εμείς βλέπουμε εδώ και στις φωτογραφίες που μας έχετε στείλει όλη αυτή την προσπάθεια, την πρωτοβουλία και την δράση την οποία έχετε κάνει. Εγώ θέλω να ρωτήσω, μπράβο, μικρή και μεγάλη, πότε θα είναι όλο αυτό έτοιμο, θέλω να πω, πότε δηλαδή θα μου προσφέρει εμένα την προστασία μου από τον ήλιο και από την... Αυτό λέω, πότε θα γίνει αυτό? Κοιτάξτε, του χρόνου, μετά από 2 χρόνια? Δηλαδή, βοηθήστε μας λίγο να καταλάβουμε. Κατάλαβα. Τα δέντρα αυτά φυτεύτηκαν πριν λίγο διάστημα. Ναι. Πριν από το Μάρτι. Θέλει ακόμα κάποιο χρόνο ώστε να μεγαλώσουν για να κάνουν και τον ίσιο του που προσφέρει το αρμυρίκι. Σε 2 χρονάκια. Σε 2 χρόνια. Μάρτι, θεωρώ ότι
του χρόνου θα είναι σε πλήρη διάταξη τα δέντρα, ώστε να προσφέρουν αυτό το νίσκιο λοιπόν που ευχαριστούμε πολύ, σας καλημερίζουμε. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια και πάλι για αυτή την πρωτοβουλία.